όντως, αλλά και στα μέρη του φακού. Φυσικά υπάρχουν διαφοροποιήσεις, θα τα δούμε και αυτά. Είναι κάτι το οποίο θα σας χρειαστεί στο μέλλον. Σίγουρα θα τα δείξετε κάποια προγράμματα επεξεργασίας και πάει λόγω. Οπότε θα ξεκινήσουμε λίγο να δούμε. Την επόμενη φορά θα φέρω τη φωτογραφική μηχανή του φακό εδώ. Αυτή τη στιγμή είναι κατηγημένο το στούντιο και δεν μπορούσα να πω. Για να τα βλέπετε και να πιάνετε και να εξοικειωθείτε λίγο με τις μηχανές. Έχουμε εδώ μηχανές, έχουμε δύο, τις οποίες θα τις φέρω και τις δύο για να μπορέσετε λίγο ένας λίγο άλλος να καταλαβαίνετε πώς γίνει μια εικόνα. Να μιλήσουμε λίγο για την ανατομία μιας φωτογραφικής μηχανής. Αποτελείται ουσιαστικά από δύο μέρη. Το ένα είναι αυτό που λέμε το σκάφος, το λέμε σώμα, body, και το άλλο είναι ο φακός. Ποιο είναι το πιο σημαντικό θεωρείτε? Για πες, φαντάζομαι είναι φακός. Φακός. Εντάξει. Είναι ένα πολύ μεγάλο λάθος αυτών που ασχολούνται με τη φωτογραφία και το αντιμετωπίζουν κάθε καινούργια χρονιά με τους καινούργιους μας μαθητές που θέλουν να σπουδάσουν φωτογραφία. Επειδή δεν έχουν φωτογραφική μηχανή, πάνε και δίνουν ένα κάρο λεφτά να πάρουν ένα πολύ καλό σώμα. Με αποτέλεσμα το σώμα τις περισσότερες φορές λόγω marketing συνοδεύεται από έναν kit φακό, έτσι λέγεται, ο οποίος είναι ένας plastic fantastic φακός. Που θέλω να καταλήξω, είναι σαν να αγοράζετε έναν πολύ ακριβό, πολύ ικανό, πολύ γερό, με πολλές καλές προδιαγραφές σκελετό για τα γυαλιά σας και μετά για φακό βάζετε μια νάιλον σακούλα για να βλέπετε. Καταλάβατε. Ουσιαστικά δηλαδή εξοπλίζεστε, δίνετε χρήματα. Δεν πειράζει. Παίρνω. Ούτε εγώ. Εγώ είμαι ο Μητακίδης, ο Γιώργος. Εσείς ο Λάζαρε. Επειδή έχω απουσίες τις βγάζω και κάνω ενημέρωση. Την άλλη φορά θα άρχισε πιο νωρίς. Ξέρω ότι καμιά φορά είναι πολύ πίσω το σασέρ. Εντάξει, και όλοι παίρνουμε τελευταία στιγμή γιατί καπνίζουμε και δεν ξέρω τι θα ανέβουμε και μετά αργούμε. Λοιπόν, οπότε είναι σαν να έχετε ένα πολύ καλό ικανό σώμα, ένα πολύ καλό ικανό σκάφος αυτοκινήτου, αλλά με πολύ χάλια μηχανή. Το οπτικό είναι αυτό το οποίο κάνει διαφορά στην ποιότητα εικόνας στη φωτογραφία και φυσικά και στο βίντεο. Εάν δηλαδή βλέπετε μέσα από νάιλον σακούλα, βλέπετε από πλαστικά τζαμάκια plexiglass, βλέπετε από τζάμι, βλέπετε από κρίσταλα, μπορείτε να το δείτε και στο μάτι σας και όσο πιο καλό είναι το υλικό, το οπτικό νεύρο θα αφομοιώσει, θα καταλάβει, θα αναγνωρίσει, θα καταγράψει καλύτερα την εικόνα. Εντάξει, αυτή είναι η βασική αρχή. Πάμε τώρα να δούμε όμως λίγο μερικά πράγματα που συντελούν στο να βγει μια καλή εικόνα. Στη φωτογραφία έχουμε σαν να έχουμε μια ζυγαριά, πώς θα τη λέγαμε μια ζυγαριά, αλλά αντί για δύο, με τρία στοιχεία. Δεν ξέρω. Ζυγαριά είναι με δύο. Δεύτερος. Λοιπόν, εμείς έχουμε τρία, τα οποία είναι απαραίτητα για να έχουμε και τέταρτο που μπαίνει μετά και πάει λέγοντας, πολλά που αισθάνονται, αλλά τα τρία αυτά σε συνεργασία μεταξύ τους, αν αποτελέσουν μια σωστή ισορροπία, έχουν μια σωστή εικόνα. Θα μπορούσε να γίνει ένα διάγραμμα εφόσον είναι τρία και πάνω στοιχεία τα οποία συντελούν στο αποτέλεσμα, ναι, που υστερεί ή υπερτερεί σε κάποιες εκμές. Δηλαδή, αν γύρει το ένα πάρει λίγο περισσότερο βάρος, τα άλλα δύο θα σκοθούν. Ναι. Εντάξει, οπότε πρέπει εμείς να το φέρουμε ακριβώς. Λοιπόν, αυτά τα τρία στοιχεία και ξεκινάω με το νούμερο 1, γιατί το νούμερο 1 που κάνουμε σε μια φωτογραφική μηχανή ή σε μια μηχανή βίντεο είναι εντάξει, ok, βγάζουμε το καπάκι και πάω ρόλο. Εντάξει.
Αλλά το νούμερο 1 setup που πρέπει να βάλουμε για να τραβήξουμε μια εικόνα είναι τα ISO. ISO, ξέρει κανείς τι είναι? Είναι μια μονάδα μέτρησης ευαισθησίας ως προς το φως. Εντάξει. Αυτή η μονάδα μέτρησης ευαισθησίας ως προς το φως, για να ξέρετε, η φωτογραφία και το βίντεο, η βασική τους αρχή είναι πάντα πώς βλέπει ένα ανθρώπινο μάτι. Εκεί πάνω στηρίχθηκαν με τα χρόνια, με την αναλογική φωτογραφία εξελίχθηκαν πάρα πολύ και μετά από την αναλογική φωτογραφία απλά τροποποίησαν τα πράγματα στην ψηφιακή τεχνολογία. Εντάξει, αλλά οι βασικές αρχές είναι ίδιες. Άρα η ευαισθησία ως προς το φως. Πολύ απλά, το ανθρώπινο μάτι τώρα που ξύπνησε, είναι ξεκούραστο, διαβάζει αυτό το φως που είναι έξω, με αυτήν την, ας το πούμε, ποιότητα, όπως θέλετε, ευελιξία, να το πείτε. Εάν όμως ξενύχτησε και έρθει την ίδια ώρα με το ίδιο φως, έχει μια άλλη τύπου ευαισθησία στο μάτι. Με αποτέλεσμα, κλείνουν οι κόρες, κλείνουν λίγο τα βλέφαρα και πάει η αυτοσία. Αυτά θα τα εξετάσω. Λοιπόν, όταν έχουμε πολύ φως, χρειαζόμαστε μεγάλη ευαισθησία ή μικρή ευαισθησία? Μικρή ευαισθησία. Αφού έχουμε άπλετο φως, όσο φως θέλουμε, είμαστε σε μια χώρα η οποία έχουμε, πέραν το ότι έχουμε πολλές ώρες την ημέρα φως, έχουμε ηλιοφάνεια τις περισσότερες μέρες του χρόνου, έχουμε λαμπρό φως και είμαστε τυχεροί επίσης η γωνία του ηλίου που πέφτει το φως στην Ελλάδα δημιουργεί και ένα πολύ ωραίο και ποιοτικό φως σε σχέση, ας πούμε, με την Αγγλία, σε σχέση ακόμα και με την Ταϊλάνδη. Εντάξει, εκεί έχουμε πολύ και άπλετο φως. Ευαισθησία ISO. Είναι πάρα πολύ εύκολο και επειδή εσείς είστε πιο κομπιουτεράδες, πιστέψτε με ότι θα παίρνετε πιο εύκολα από τους φωτογράφους, οι οποίοι έχουν άλλο τρόπο σκέψης. Λοιπόν, ISO. Η βασική είναι η τιμή 100. Διπλάσια ευαισθησία στο φως πάνω στο 200. Διπλάσια 400, 800, 1600, 3200, 6400 και πάει λέγοντας. Φυσικά από εδώ πέρα προς τα κάτω υπάρχει και το 50, υπάρχει και το 25, υπάρχει και το 12, αλλά αυτά σπανίζουν. Ενώ αυτά υπάρχουν σε όλες τις φωτογραφικές μηχανές. Εντάξει, ειδικά στις σύγχρονες τελευταίας πενταετίας μπορεί να δείτε και ISO 50.000, 56.000. Πάρα πολύ. Απλά εγώ αυτό που θέλω να θυμάστε είναι η τιμή 100, που είναι πάρα πολύ εύκολο να το θυμάστε, που είναι η βάση, η αρχή για εμάς, για οτιδήποτε θέλουμε να κάνουμε, ξεκινάμε με το 100. Λίγες μηχανές έχουν το κάτω από το 100, για να καταλάβετε, και πολλές από αυτές τις μηχανές δεν είναι και πραγματικό. Είναι ένα digital manipulation που το κάνει η μηχανή για να κάνει ό,τι φαίνεται. Είναι σαν το οπτικό και το ψηφιακό zoom, αν το έχετε ακούσει. Λοιπόν, το 100 θέλω να θυμάστε και οι τιμές αλλάζουν το διπλάσιο, το διπλάσιο, το διπλάσιο, το διπλάσιο, έτσι. Λοιπόν, φωτογραφίζω τώρα έξω, σετάρω 100. Φωτογραφίζω βράδυ σε ένα μπαρ, χρειάζομαι τουλάχιστον 1600 και πάνω. Σε μια συναυλία, 1600, συνήθως πάμε γύρω στις 2.500, 3.200 και πάνω. Εντάξει, τώρα τι γίνεται. Επειδή παλαιότερα είχαμε την αναλογική εποχή και τα film βγαίνανε με ευαισθησία 100, το ίδιο το film έβγαινε με ευαισθησία 200. Το ίδιο με 400. Ο ίδιος τύπος εννοώ. Εντάξει. Οπότε έλεγες τι θέλω να φωτογραφίσω ένα μεσημέρι καλοκαίρι. Θα πάω στα 100. Τι θέλω να φωτογραφίσω απόγευμα. Ας πάω στα 400. Τι θέλω 800. Και άλλαζες film, είχες πολλά film. Εντάξει. Αλλά εκείνη την εποχή, όταν βάζαμε ένα film, είχε για 36 στάσεις, 36 λήψεις να κάνουμε. Έπρεπε να το τελειώσουμε για να βάλουμε. Δηλαδή, αν είχα από το πρωί και είχα άλλες 10-15 λήψεις, ουσιαστικά χαλούσα το film.
Υπήρχαν τρόποι να το κάνουμε, να βάλουμε το άλλο και μετά να το βγάλουμε το άλλο, να το ξαναβάλουμε, αλλά ήταν μια δύσκολη φάση. Τώρα με το ψηφιακό, απλά τραβάμε μια εικόνα, η επόμενη εικόνα αλλάζουμε την ευαισθησία. Τράβηξα τώρα, ξέρω εγώ, 50 φωτογραφίες, έρχομαι το απόγευμα, πάω σε ένα μπαράκι, σε μια συναυλία, αλλάζω την ευαισθησία εκείνη τη στιγμή και συνεχίζω και φωτογραφίζω. Εντάξει. Επίσης, εκείνη την παλιά περίοδο, όταν τραβούσαμε κάτι, δεν μπορούσαμε να το δούμε, αν θέλουμε περισσότερα ISO. Ενώ τώρα το βλέπεις, βλέπεις σκούρη την εικόνα σου, οπότε λες ότι ξύσω λίγο την ευαισθησία. Είναι η ευαισθησία και κάνει στην εικόνα, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Παλιά, ξέρω, είχε σαν έκλεινε και άνοιγε ο φακός. Παλιά, τώρα νομίζω ότι δεν ξέρω. Αλλά παλιά η πιο πολύ ευαισθησία ήταν ο πιο ανοιχτός φακός, πιο μεγάλη. Μιλάς όμως για το κομμάτι φακό, ενώ εμείς είμαστε στο κομμάτι σώμα. Λειτουργίες πάνω στο σώμα, στο φακό σε λίγο. Εντάξει, γιατί είπαμε είναι μια τριπλή ζυγαριά. Αυτή τη στιγμή είμαστε στην ευαισθησία στον σένσορα που θα καταγραφεί η εικόνα. Πώς θα διαβάσει δηλαδή το οπτικό σας νεύρο το φως. Εντάξει, ο σένσορας πώς θα καταγραφεί το φως. Τι όμως είναι στην πράξη τα ISO. Τα ISO ουσιαστικά είναι κουκίδες, οι οποίοι πίξελ, τα οποία ενεργοποιούνται με το φως. Και ανάλογα πόσο είναι η ένταση φωτός, αυτά ας το πούμε ότι καίγονται. Αν είναι πάρα πολύ δυνατό το φως, καίγεται πάρα πολύ. Αν είναι λίγο, θα καεί λίγο λιγότερο. Αφήνει ένα στίγμα εκεί που βρίσκεται. Υπάρχουν πάρα πολλά πίξελ. Πάρα πολλοί κόκκι, τους λέγαμε παλιά. Τώρα, αν αυτός ο κόκκος είναι φτιαγμένος με τη μύτη μιας καρφίτσας ή ακόμα πιο λεπτή μύτη ή είναι φτιαγμένος από ένα μαρκαδόρο ή ακόμα πιο χοντρό μαρκαδόρο, ουσιαστικά αυτά είναι τα ISO. Προσδιορίζουν τα ISO. Δηλαδή, όταν εγώ έχω χαμηλά ISO, έχω πολύ λεπτή μύτη, με αποτέλεσμα, επειδή είμαι πάρα πολύ καλός στη ζωγραφική, με συγχωρέσετε, αυτό είναι το καλύτερο πρόσωπο που μπορώ να κάνω. Εντάξει. Λοιπόν, οπότε εδώ τώρα είναι κόκκος, μυτιά, δηλαδή έκανα το ένα δίπλα στο άλλο μέχρι να φτιάξω τη γραμμή. Καταλάβατε πώς έγινε. Ωραία. Τώρα εγώ έχω ένα χοντρό μαρκαδόρο με 6.400. Οπότε έρχομαι και ξανακάνω αυτό το πράγμα, αλλά είναι έτσι. Ο κόκκος μου είναι χοντρός. Λεπτός, χοντρός. Όσο πιο μικρά είναι τα ISO, τόσο μικρότερη η ευαισθησία στο φως, τόσο πιο μικρός κόκκος. Άρα η καταγραφή μου είναι πιο λεπτομερής και έχει καλύτερη ποιότητα. Σαν να ζωγραφίζετε δηλαδή με ένα πολύ λεπτό μολύβι ή ραπιτογράφο ή με μια πολύ χοντρή μύτη να προσπαθήσετε να φτιάξετε κάτι. Εντάξει. Εδώ η ευκολία είναι ότι βλέπει εύκολα το φως γιατί είναι μεγάλο, αλλά μειώνεται η ποιότητα της εικόνας. Αυτό είναι η τελευταία παρένθεση. Αυτά τα τελευταία χρόνια με την ψηφιακή τεχνολογία ξεκίνησε ακριβώς το ίδιο. Δηλαδή, τα λίγα ISO έδιναν καλύτερη ποιότητα από τα 6.400 όταν από την αναλογική περάσαμε στα πρώτα χρόνια της ψηφιακής. Με την εξέλιξη της ψηφιακής αυτό έχει ξεπεραστεί και ουσιαστικά από τα 1000, 1400, 1600 μερικές μηχανές δεν δείχνουν καθόλου κόκκο. Στίγματα δηλαδή. Φυσικά όσο πάμε πιο φαίνονται, ειδικά μηχανές που έχουν και 50.000, 56.000 ISO, τον βλέπεις το κόκκο. Κινητά έχετε, βάλετε τα κινητά σας, ανοίξτε τα, γιατί είναι μια φάση που εγώ δεν την κάνω ποτέ με τη φωτογράφηση. Δηλαδή τα κινητά εγώ τα συγχαίρω. Το κινητό μου κάνει 150 ευρώ, ας πούμε, είναι το πιο απλό κινητό, το έχω 4 χρόνια. Δεν τραβάω φωτογραφίες, δεν κάνω βίντεο, δεν. Ό,τι είναι τα ρίχνω στα. Λοιπόν, στο κινητό σας, αν πάτε στη φωτογραφία και πάτε λίγο στις ρυθμίσεις, θα δείτε κάπου ISO.
Συνήθως όλοι στα κινητά έχουν auto ISO, αλλά μπορεί να βάλετε και να επιλέξετε. Έχεις επιλέξει Κωνσταντίνος? Ναι. Ωραία. Αν τραβήξεις εμένα αυτή τη στιγμή με 100 ISO, θα βάλω το στα 100, και τράβω ουσιαστικά με ενδιαφέρει και το πρόσωπο και η μπλούζα η μαύρη, η μηχανή θα κάνει τον αυτοματισμό που χρειάζεται για να συλλέξει το απαιτούμενο φως για να τραβήξει τη φωτογραφία. Και αν το βάλεις τώρα, τι έχεις ανώτερο? Να το βάλω στο αυτόματο ή στο manual? Στο manual. Στο manual στα 100. Στα 100. Πήρα μια φωτογραφία λοιπόν. Και βάλε στο manual τώρα, τι ανώτερο έχεις τα ISO? Έχω βάλει 3200. 3200, βάλε και 3200. Σχεδόν δεν φαίνεται τίποτα. Καταλαβαίνετε πώς πάει. Άρα λοιπόν, αν εγώ έχω να φωτογραφίσω ένα διαμάντι, όχι. Φαίνεται το τίποτα. Αν εγώ έχω να φωτογραφίσω ένα πορτρέτο από ένα μοντέλο ή ένα διαμάντι ή ένα φόρεμα, η λογική με αυτά που είπαμε τι λέει? Χρειάζομαι υψηλά ISO ή χαμηλά ISO? Δηλαδή λεπτόκοπο 100 ISO ή χοντρόκοπο 3200. Πού θα γράψει καλύτερα το πρόσωπο και το διαμάντι? Στο λεπτόκοπο. Εντάξει. Άρα λοιπόν περνάμε στη φάση του στούντιου, και γιατί γίνονται φωτογραφίσεις σε στούντιο? Γιατί εκεί έχουμε όσο φως χρειαζόμαστε. Δεν έχουμε δηλαδή τον περιορισμό, τόσο φως πέφτει, είναι απόγευμα δεν έχουμε φως, είναι βράδυ δεν έχουμε καθόλου φως. Έχουμε όσα χιλιάδες βατ έχει ο φωτογράφος στο στούντιο. Και μιλάμε τώρα πάνω από 5-10.000 βατ, έτσι. Δηλαδή εγώ όταν φωτογραφίζω το δρομέα και πηγαίνω στην αποθήκη του δρομέα, έχω 21.000 βατ. Ξέρετε τι είναι το βατ? Ένα βατ που αντιστοιχεί ένα κερί. Ανάψτε ένα αναπτήρα, ένα κερί, είναι ουσιαστικά ένα βατ. Δηλαδή 60 λάμπα, 60 βατ, είναι σαν να ανάψω εδώ μέσα 60 κεριά. Το ίδιο φως θα πάρω. Οπότε θα φανταστείτε, εκεί πέρα έχω 21.000 κεριά αναμένα. Μάξιμο, τα ρυθμίζω όπως θέλω. Okay. Οπότε εύκολο το ISO. Ο λεπτός ο κόκκος είναι στα 100, διπλάσια πάντα, η τιμή, χάνουμε ποιότητα, αλλά σε μια συναυλία που έχουμε χαμηλό φωτισμό, αναγκαστικά θα χάσουμε ποιότητα, αλλά χρειαζόμαστε την εικόνα, έτσι. Δεν υπάρχουν άλλοι τρόποι να βγάλουμε κάτι σκοτεινό από το να ρίξουμε την ποιότητα? Δεν μιλάμε για σκοτεινό, μιλάμε για να είναι σωστή η έκθεση. Δηλαδή, αυτό που με βλέπεις τώρα, αυτό να πάρεις. Όχι να πάρεις αυτό που βλέπεις τώρα 2-3 φορές σαν να χαμήλωσαν τα φώτα. Σκοτεινό. Καταλαβαίνεις? Ναι. Δεν υπάρχει τρόπο δηλαδή να το φωτίσουμε αλλιώς, να φαίνεται όπως το βλέπουμε εμείς. Να μην φαίνεται σκοτεινό, αλλά χωρίς να. Αν είσαι με το φωτιστική πηγή που είναι ο ήλιος, εξαρτάσαι από τις καιρικές συνθήκες, από την ώρα, από την εποχή, από την τοποθεσία. Λονδίνο 12 η ώρα με Ελλάδα 12 η ώρα, ήλιος εκεί, ήλιος εδώ, είναι διαφορετικό το φως. Εντάξει, άμα είναι χειμώνας καλοκαίρι είναι διαφορετικό το φως. Αλλά αυτά τα τρία προσπαθούμε τώρα να κάνουμε και θα το καταλάβεις τι γίνεται. Αυτό που βλέπεις αυτή τη στιγμή εξετάζουμε μόνο ως προς την ευαισθησία, που είναι το νούμερο 1 που πρέπει να ρυθμίσετε στις μηχανές σας ή στα κινητά σας ή στις βιντεοκάμερες σας. Πώς θα διαβαστεί το φως που υπάρχει. Εντάξει. Και το κριτήριο είναι η ποιότητα. Πάμε σε ένα δεύτερο. Αυτά θα τα πούμε και θα τα ξαναπούμε και θα τα ξαναπούμε και θα κάνουμε και πολλά παραδείγματα για να καταλάβετε τι συμβαίνει λίγο στον ψηφιακό φωτογραφικό βίντεο κόσμο. Λοιπόν, το νούμερο 2 που χρειαζόμαστε εδώ, στο σώμα, είναι αυτό. Το νούμερο 3. Λοιπόν, στο σώμα επάνω έχουμε ένα άλλο μηχανισμό, το οποίο το ονομάζουμε κλίστρο. Παλαιότερα το λέγαμε και κουρτίνα, γιατί ήταν φτιαγμένο από ένα ύφασμα, πολύ λεπτό, μαύρο κατά μαύρο, δεν περνούσε το φως μέσα. Τα τελευταία χρόνια ο μηχανισμός αυτός σε ανώτερες μηχανές έχει γίνει μεταλλικές λεπίδες και μπλοκάρει το φως.
είναι ο σένσορας, ο οποίος του έχουμε ορίσει με τι ευαισθησία θα έρθει το φως. Αυτό είναι το σκάφος μιας φωτογραφικής μηχανής, να το κάνουμε έτσι. Και εδώ μπροστά είναι ο φακός. Εντάξει. Εδώ λοιπόν έρχεται τώρα ένας μηχανισμός που λέγεται κλίστρο ή αλλιώς κουρτίνα, σάτερ, στα αγγλικά και πάει λέγοντας. Τι κάνει αυτό? Ουσιαστικά είναι κλειστό πάντα για να μην περνάει φως ποτέ πίσω στο σένσορα και θα ανοίξει μόνο τη στιγμή που πρέπει εμείς που πατήσαμε το κουμπί να περάσει το φως και να πάει πίσω στο σένσορα. Ο σένσορας θα διαβάσει αυτό το φως με τη συγκεκριμένη ευαισθησία που είπαμε εμείς. Εντάξει. Τώρα, το πόσο εύκολα είναι σαν να είμαι εγώ εδώ ή εσείς στο σένσορα, να το πω έτσι, και θέλετε να δείτε εμένα. Αλλά εγώ έχω βάλει μια κουρτίνα μπροστά. Ένα κλίστρο. Και μπλοκάρω. Οπότε δεν με βλέπετε. Έτσι. Θα πατήσετε το κουμπί, θα ανοίξει το κλίστρο και θα κλείσει. Οπότε με είδατε, πέρασε το φως, με καταγράψατε. Το πόσο γρήγορα θα ανοίξει ή αργά η κουρτίνα προσδιορίζει και το πόσο φως θα περάσει πίσω στο σένσορα, έτσι ώστε να το διαβάσει με αυτή την ευαισθησία που του ορίσαμε. Το πιάνετε, έχετε καμιά ερώτηση μέχρι εδώ? Ναι. Πες. Δεν θα... Κάτι σκέφτεσαι. Μπορείτε να Δεν θα πώς ονομάζονται αυτά τα τρία? Αυτό είναι ISO. Όχι, οι τρεις κατηγορίες που είπατε ότι είναι οι τρία κομμάτια, είναι το σώμα. Ακόμα δεν είπε. Το σώμα είναι το σώμα. Ναι. Αυτό το λέμε body. Και είναι ο lens. Ο φακός. Εντάξει. Σε κάθε φωτογραφική μηχανή υπάρχει σώμα και φακός. Εντάξει. Δύο. Εμείς εξετάζουμε τώρα τα τρία που φτιάχνουν μια σωστή εικόνα. Πώς λέγονται αυτά? Αυτό είναι το κάνουμε. Το πρώτο είναι το ISO. Τώρα μιλάμε για το δεύτερο. ISO σκέφτομαι. Εντάξει. Είναι η ευαισθησία ως προς το φως. Το νούμερο 2 είναι το κλίστρο. Εντάξει. Το οποίο είπαμε ορίζει με τι ταχύτητα θα ανοίξει και θα κλείσει το κλίστρο για να περάσει το φως πίσω. Εντάξει. Πάμε λίγο να δούμε τώρα τις ταχύτητες που υπάρχουν εδώ. Είναι πάρα πολύ εντυπωσιακές. Μονάδα μέτρησης χρόνου. Μικροδευτερόλεπτα. Δευτερόλεπτα. Εντάξει. Αυτό δεν είναι. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε το ISO και εδώ το ονομάζουμε speed. Ταχύτητα. Ή αλλιώς shutter speed. Ταχύτητα κλείσιμο. Το speed όμως. Συμβολίζεται στις φωτογραφικές μηχανές, θα το δείτε σαν ISO και εδώ θα το δείτε σαν γράμμα S που συμβολίζει το speed. Αν διαβάζετε βιβλία, δηλαδή πάνω στη φωτογραφική σας μηχανή μπορεί να είναι S, δεν μπορεί, είναι S, που είναι για το speed. Αν διαβάσετε το manual της φωτογραφικής μηχανής, το συμβολίζει με TAF που σημαίνει time, χρόνος. Speed, ταχύτητα, time, ο χρόνος. Εντάξει. Άρα λοιπόν είναι με γράμμα S και όταν αρθογραφούμε είναι με T για το time. Εντάξει. Μονάδα μέτρησης είπαμε 1 δευτερόλεπτο συμβολίζεται με 2 γραμμούλες. Πιο γρήγορη ταχύτητα κατά 2 φορές από το 1 δευτερόλεπτο ποιο είναι? Ένα κλάσμα του δευτερολέπτου. Ένα κλάσμα του δευτερολέπτου. Ποιο κλάσμα? Το πρώτο κλάσμα δηλαδή εκατοστό. Όχι. Μιλάμε πάντα για διπλάσιο ή για υπόδιπλάσιο. Εντάξει. Όπως κάναμε με τα ISO, δηλαδή 100 το διπλάσιο είναι 200, το υποδιπλάσιο του 200 ποιο είναι? Το 100. Το μισό δηλαδή του 200 είναι το 100, δεν είναι? Ανάποδα, άμα πάμε. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε 1 δευτερόλεπτο, το υποδιπλάσιο είναι 1 δεύτερο του δευτερολέπτου. Θα μπορούσαμε να βάλουμε γραμμούλες. Το υποδιπλάσιο 1 τέταρτο. Εντάξει. Το 1 τέταρτο στη μέση, το 1 δεύτερο στη μέση κομμένου δημιουργεί 4. Φανταστείτε μία πίτσα ολόκληρη
στη μέση το 1 δεύτερο. Στα 4 το 1 τέταρτο. Το υποδιπλάσιο από το 1 τέταρτο ποιο είναι? Στη μέση κάθε κομμάτι δηλαδή. Ακριβώς. Εντάξει. Άρα λοιπόν έρχομαι εδώ και λέω 1/8. Τώρα βλέπετε τι γίνεται πρόβλημα. 1 γραμμούλα, 1 γραμμούλα, 1 γραμμούλα, 1 γραμμούλα. Δεν χωράνε αυτά στην digital οθονούλα. Και παλιά, κάπου δεν υπήρχαν digital και ήταν διακόπτες που γύριζαν να γράφει 1 προς 2, 1 προς 4. Οπότε τι έγραφε? 2, 4, 8. Αλλά χωρίς δευτερόλεπτα. Γιατί αν του βάλει 2 γραμμούλες εκεί, είναι 2 δευτερόλεπτα. Εμείς δεν θέλουμε 2 δευτερόλεπτα. Θέλουμε μισό δευτερόλεπτο. 1 δεύτερο του δευτερολέπτου. Οπότε χωρίς γραμμούλα. 1 δευτερόλεπτο με 2 γραμμούλες, 1 δεύτερο, το 2, 1 τέταρτο, 1/8. Το επόμενο ποιο θα είναι? Το μισό του μισού του 1/8 είναι το 1. Μπράβο. Τώρα εδώ είμαστε λίγο πονηροί. Δεν μας βολεύει. Εμείς στην προγράφη έχουμε πολλά τέτοια φούρια. Δεν μας βολεύει το 16. Γιατί μετά τι θα πάει? 32. Και μετά θα πάει 64. Και μετά θα πάει, όπου μπέρδεμα, κάντε ρε φίλε 15. Τι 16, 15. Κάντε 15 για να πάει τι? 30. Να πάει τι? 60. Εντάξει. Οπότε μετά το λέμε 15. Ουσιαστικά φανταστείτε παιδιά ότι από εδώ μέχρι εδώ είναι 1 σεκόντ. Και εγώ τώρα ανοίγει δηλαδή το κλίστρο 1, 2 έκλεισε. Εντάξει. 1, 2. 1, 2. 1 σε 2. 3. Ο χρόνος που μετράει. Εντάξει. Λοιπόν, και εγώ σε αυτόν τον χρόνο πήγε το φως να διαβαστεί με αυτά τα ISO. Okay. Τώρα εγώ έρχομαι και λέω στο 2 με αυτόν τον χρόνο θα διαβαστείς. Στο τέταρτο λέω με αυτόν τον χρόνο θα διαβαστείς. Στο 8ο λέω με αυτόν τον χρόνο. Είναι τόσο γρήγορα. Ουσιαστικά δηλαδή σπάω το δευτερόλεπτο στις ανάλογες ταχύτητες. Και μέσα σε αυτήν την ανάλογη ταχύτητα θα ανοίξει και θα κλείσει το κλείστρο για να περάσει το φως. Πάμε να δούμε λίγο τις ταχύτητες για να καταλάβετε πόσο γρήγορη είναι αυτή η διαδικασία. 15 λοιπόν, η επόμενη ταχύτητα υποδιπλάσια είναι το 30, το 60, μετά τι θα ήταν, 120. Καλά τώρα, 120, μετά το διπλάσιο τι θα πάει, το υποδιπλάσιο, 240. Άστε τώρα. Πάμε να το κάνουμε 125 για να πάει μετά στο 250. Για να πάει μετά στο 500, καταλαβαίνετε τι, να πάει μετά στο 1000, το 2000, 4.000, 8.000. Καταλαβαίνετε. Δηλαδή κάνουμε λίγο μπρος πίσω, λίγο τέτοιο. Ουσιαστικά δηλαδή, αν σας πω ότι εδώ αυτό είναι το δευτερόλεπτο και εδώ θέλω να μου φωτογραφίσεις στο ένα κομμάτι, εδώ μάλλον, στο ένα κομμάτι, εφόσον αυτό το σπάσει σε 125 κομματάκια. Σε αυτό το κομματάκι θα φωτογραφίσεις. Στο ένα από τα 125 του δευτερολέπτου. Δηλαδή, χώρισε το δευτερόλεπτο σε 125 κομμάτια και σε αυτό το ένα από αυτά άνοιξε και έκλεισε ήδη το κλείστρο. Χώρισε το δευτερόλεπτο σε 4.000 κομμάτια και στο ένα κομμάτι από τα 4.000 έχει ανοίξει και έχει κλείσει ο μηχανισμός για να περάσει το φως πίσω. Απίστευτες ταχύτητες, πάρα πολύ γρήγορες ταχύτητες. Εντάξει. Φυσικά από εδώ πάνω είναι εύκολη η διαδικασία. Είμαστε 2 δευτερόλεπτα, είμαστε 4 δευτερόλεπτα, είμαστε 8 δευτερόλεπτα και πάει λέγοντας για μεγάλο χρόνο έκθεση. Δηλαδή, άνοιξε το κλείστρο και είναι 8 δευτερόλεπτα, περνάει φως μέσα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Τότε κλείνει το κλείστρο. Εντάξει. Τι σημαίνει αυτό? Αν θέλω να φωτογραφίσω, ας πούμε, τα άστρα ή να κάνω μια νυχτερινή φωτογράφηση ενός τοπίου με ό,τι φως έχει, όλο αυτό το φως για να περάσει πίσω θέλει
πολύ χρόνο. Και φυσικά είναι να κάνει και με την ευαισθησία. Σαν το φως να καίει κάπως μέσα στην εικόνα. Ακριβώς, και τους κόκκους. Εντάξει. Και εξαρτάται τι κόκκους έχω βάλει. Γιατί αν έχω βάλει χοντρό κοκκό, χρειάζομαι λιγότερο χρόνο. Αν έχω βγάλει λεπτό κοκκό, χρειάζομαι περισσότερο χρόνο. Γι' αυτό λοιπόν εδώ στην νυχτερινή λήψη χρειάζεται τουλάχιστον 3 δευτερόλεπτα στο δικό κινητό τουλάχιστον για να πάρει το φως και να αποδώσει μια εικόνα με τη. Και ακόμα δεν έχουμε μιλήσει για το φακό. Μας έλεγε πιο μπροστά για το διαφράγμα. Άρα, αν θέλουμε να βγάλουμε το φωτογραφία του φεγγάρι, πιστεύω ότι το φεγγάρι, τα αστέρια πέφτουν. Τα αστέρια. Δεν θα βάλουμε μεγαλύτερο άιζο και παραπάνω. Αν βάλεις μεγαλύτερο άιζο, γιατί είπαμε είναι πάντα η πρώτη κίνηση που κάνουμε. Η πρώτη επιλογή είναι σαν να λες, εγώ ρίχνω αυτή τη στιγμή την ποιότητά μου. Τα αστέρια δηλαδή είναι αυτά, αλλά θα καταγραφούν με αυτό. Καταλαβαίνεις. Ναι. Άρα θέλω όσο πιο μικρό που μπορώ. Ναι, αλλά μετά θες πολύ χρόνο. Ναι. Καταλαβαίνεις, δηλαδή αν έχεις μικρά άιζο, θες πολύ χρόνο. Αν έχεις μεγάλα άιζο, θες λιγότερο χρόνο. Γι' αυτό είπαμε είναι η ζυγαριά. Κάτι κερδίζεις, κάτι χάνεις. Ναι. Και αυτό τι έχει να κάνει τώρα. Φαντάσου ότι εσύ πρέπει να κρατάς τη φωτογραφική μηχανή για 10 δευτερόλεπτα. Τι θα κάνεις? Ακίνητη. Θα κουνήσεις. Θα κουνήσεις, θα τρέχεις. Άρα η φωτογραφία θα βγει κουνημένη. Άρα το άστρο δεν θα είναι άστρο, θα είναι ανάλογα που κουνήθηκες. Κάτι στο περίπου. Ναι, εντάξει, το πρόσωπό μου δεν θα είναι ο Γιώργος, θα είναι ένα φαντασματάκι. Τι γίνεται στο βίντεο? Τα ίδια. Άμα θες ένα δευτερόλεπτο να βγάλεις ένα frame, δεν είναι frame. Θα είναι πολύ πιο γρήγορα. Γιατί το βίντεο ουσιαστικά έχει εντολή, έχει παρακλήσεις ρυθμίσεις, αλλά το βίντεο τι είναι? Είναι η φωτογραφία, αλλά τραβιέται 24 τέτοιες φωτογραφίες ή 50 τέτοιες φωτογραφίες στο δευτερόλεπτο. Ναι, απλά άμα σε ένα δευτερόλεπτο πρέπει να τραβηχτούν ας πούμε 24 φωτογραφίες, εγώ δεν μπορώ να έχω ένα δευτερόλεπτο για μία. Γιατί λέμε εδώ για πόση ώρα να περνάει το φως. Δεν μπορώ να περιμένω ένα δευτερόλεπτο για μία φωτογραφία. Ναι, σε πολύ αργές ταχύτητες δεν μπορείς να περιμένεις. Εντάξει. Το βίντεο το κάνει όμως αυτό το πράγμα, επειδή τραβάει πολλαπλές φωτογραφίες, το ενώνει. Και ουσιαστικά δεν φαίνεται αυτό. Είναι το μάτι δεν μπορεί να δει το gap ενδιάμεσα. Στον φωτισμό, το βίντεο μετά, μπορείς να του τσιμπήσεις ISO, γιατί με αυτόν τον τρόπο, που γίνεται πάρα πολύ γρήγορα, δεν προσδιορίζει το μάτι την ποιότητα όσον αφορά τον κόπο. Καταλαβαίνεις. Οπότε μπορείς να τραβήξεις με υψηλότερα ISO για να το φέρεις. Το βίντεο έχει κάποιες άλλες λειτουργίες, ας πούμε, γιατί σου λέει πρέπει να είναι διπλάσιος ο χρόνος σε σχέση με αυτό που θέλει να τραβήξεις, τα frames δηλαδή. Και θα δούμε όλα αυτά, μην ανησυχείτε. Πάμε λίγο να δούμε εμείς μια στατική εικόνα. Το βίντεο έχει 24 φορές, ή 60 φορές, ή 120 στο δευτερόλεπτο. Εντάξει, εύκολο. Οπότε, θυμάστε τα ISO ξεκινάμε από τα 100 και πάνε τα διπλάσια. Θυμάστε στην ταχύτητα, στο speed, ξεκινάμε από το 1 δευτερόλεπτο και πάμε το μισό, το μισό, το μισό, το μισό, το μισό, το μισό. Εντάξει. Οπότε πάλι είναι εύκολο. Το μόνο που έχετε να κάνετε εδώ είναι το 8 με το 16, γίνεται 15 για να γίνει μετά 30, 60. Εδώ αντί για 120 να πάει 125 για να εξελιχθεί ομαλά. Και εδώ που ξεκίνησα να λέω, εδώ θα ήταν 120 κανονικά, δεν θα ήτανε. Και είναι 125, δηλαδή χώρισα το δευτερόλεπτο σε 120 κομμάτια και φωτογράφησα σε ένα από αυτά, ή χώρισα το δευτερόλεπτο σε 125 κομμάτια και φωτογράφησα σε ένα από αυτά. Ελάχιστη λέμε. Στον χρόνο, πραγματικά πάρα πολύ μικρή και ελάχιστη διαφορά. Αλλά χωρίζεται κανονικά, απλά εμείς το γράφουμε έτσι. Εννοείς τι εννοείς? Χωρίζεται σε δυνάμεις του 2 και εμείς απλά το γράφουμε έτσι επειδή είναι βολικό. Όχι, σε αυτές τις δυνάμεις φωτογραφίες, σε αυτούς τους χρόνους φωτογραφίες. Ανοίγει. 360, 125. Ναι, του δευτερόλεπτου. Τόσο γρήγορα. Άλλη φορά που σας φέρω τη μηχανή, θα πατήσω το κουμπί, το μόνο που ακούτε εσείς είναι κλικ. Το κλικ, είναι το κλείσω που έχει ανοίξει και χτίσει. Αλλά η ταχύτητα είναι πάρα πολύ γρήγορη, που σε όλα ακούγεται απλά κλικ. Στις αργές ταχύτητες, κάνει κλικ, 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 κλικ.
Εντάξει, πολύ γρήγορα και μόνο αυτό μπορείς να ακούσεις. Μια φυγή του πυροβολά. Εντάξει. Μια απορία μέχρι εδώ. Και πάμε να βρούμε τώρα και το τρίτο στοιχείο, το οποίο συμβολίζεται με το γράμμα A, το αρχικό της λέξης aperture, που σημαίνει έκθεση. ISO, ευαισθησία, speed, ταχύτητα, aperture, έκθεση. Εδώ τώρα τι γίνεται. Εδώ μιλάμε για, έτσι όπως είπαμε, είναι το σώμα, ο σένσορας, με τα ISO, το κλίστρο, με το speed, και τώρα ερχόμαστε εδώ στο φακό, ο οποίος αποτελείται συνήθως από καμιά 15 κρίσταλα, τζαμάκια, πλαστικά, ό,τι θέλετε, σε μία διάταξη. Άλλο πάει, πλησιάζει αυτό, απομακρύνεται από εκείνο, που αυτό πλησιάζει εκείνο και απομακρύνεται από αυτό και αυτό απομακρύνεται από το άλλο. Αυτό ουσιαστικά κάνει το focus. Για να μπορέσουμε να εστιάσουμε στο μπουκάλι ή στα μάτια ή πίσω ή στην τσάντα ή στο... Ξαρτά, ναι, με ρωτάς. Έχετε άλλο μάθημα? We do. Σοβαρά μιλάτε? Yeah. Τέλειο, πολύ ωραία. Συγγνώμη. Δεν υπάρχει λόγος, έτσι τελείως, αυτό πρέπει. Ωραία. Αυτό να θυμάστε. Την επόμενη φορά φέρνω τη φωτογραφική μηχανή, φέρνω το φακό και θα κάνουμε ξανά και ξανά τις συνδυασμούς και πάει λέγοντας. Αν δεν πρέπει και να φέρουμε και να το κάνουμε. Φυσικά. Φυσικά, γιατί μπορεί κάτι να θέλεις να σου εξηγήσω. Εντάξει. Μετά ανεβάσετε το φόρτα λεφτά. Εντάξει. Αλλά πρώτα θα το ολοκληρώσουμε για να καταλάβετε και μετά θα ανεβάσω για να τα έχετε και εκτυπώσιμα και ό,τι. Εντάξει. Και για να διαβάσετε και σαν σημειώσεις και σαν τη φάση των εξετάσεων και πάει λέγοντας. Εντάξει. Χάρηκα. Τα λέμε την φορά. Καλή συνέχεια. Γεια σου.